Ο Λύκος χτίζει το σπιτάκι και εσύ τι κάνεις? Ου, έκανε φου. Μαλώνουνε που του γκρέμισε το σπίτι. Τώρα θα γίνουν φίλοι, Νικόλα, τώρα θα γίνουν φίλοι. Θα γίνουν φίλοι τώρα, δώσ' του φυλάκι. Το γουρουνάκι τώρα θα φιλήσει το Λύκο, μπράβο και εσύ, ναι. Αυτός κάνει φου. Έκανε φου. Βάλτε τώρα να κάνουν αγκαλίτσες. Α, τι ωραία. Γίνανε φίλοι. Και εσύ τα αγαπάς πολύ. Πέφτει το σπίτι, Νικόλα, πέφτει το σπίτι. Ρίξω. Κακός ο Λύκος, τον γκρέμισε. Τώρα, ένα λεπτό. Πάλι μαλώνουνε που τον γκρέμισε το σπίτι. Τι είναι αυτό? Το γουρουνάκι πάει να βρει το σπίτι του. Μα τι έγινε, πού είναι το σπίτι μου, πού είναι? Το έχει ρίξει κάτω, κακός ο Λύκος. Έχει μείνει ένα κομματάκι όμως, βλέπεις? Ένα κομματάκι σπίτι έχει μείνει εκεί μπροστά σου. 2 τουβλάκια. Κάνε τα φου να πέσουνε κι αυτά. Ο Λύκος θα τα κάνει φου. Πάλι μαλώνουνε.